Άνοιξε αυτό, άνοιξε αυτό. Εκεί πέρα που ήμουν, πού να τα βάλω. Θα ανοίξει κανένα. Δεν με θες να πεις νερό. Τώρα θα ανοίξεις εμάς. Τώρα εσύ να από εδώ. Περιμένεις να ανοίξει. Δεν θα το πάρει από εδώ, θα το παράγει. Τώρα. Είδες. Την ώρα που φαινόταν σε εσέ. Τώρα δες που να πάει μία κάτω και ξανανεβαίνει πάνω και ξανακατεβαίνει. Τι κάνει. Σοβαρά. Όλη αυτή η διαδρομή τόσο γρήγορα.